Και τώρα με την ακόμα πιο δυνατή μας φωνή, που θα βρούμε ακόμα πιο δυνατή, θα σας πούμε τα καλά τα της Πελοποννήσου. Thank you.
το τραγουδάνε πολύ και στα Χριστούγεννα. Το ότι ήταν αλλούρισμα το καταλάβαμε. Μας έπιασε λίγο. Το πρώτο σας πρόβλημα είναι το Ισπανικό Ξυπνάτο που λέγεται «Τρεις σοφοί, τρεις βασιλιάδες, φουμ, φουμ, φουμ». Πολύ ωραίο αλλούρισμα. Thanks, bud.
της δωρικής γλώσσας που έρχεται από την αρχαιότητα και περνάει στις σημερινές γενιές ως παράδοση μαζί με τον τσακώνικο χορό στις νέες γενιές και θέλουμε να μεταδίδεται και να συνεχίσει αυτό. Γι' αυτό κύριε Πρόεδρε, βοήθεια σε αυτό να υπάρχει και ένταξη μέσα στα ίδια τα σχολεία. Στην περιοχή μας εκεί στην Τσακωνιά, περίπου του Λεωρογγυλίου, να ενταχθεί ως μάθημα για να μπορεί να συνεχιστεί αυτό. Η διδασκαλία της γλώσσας. Η διδασκαλία της γλώσσας, ακριβώς. Γινόταν αυτό ποτέ. Παλαιότερα ναι, έχει ατονίσει τώρα. Έχει ατονίσει. Θα ζητήσω από τους βουλευτές Αρκαδίας όταν μιλούν στη Βουλή να μιλούν τσακώνικα. Ακριβώς. Και όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Είναι η μόνα και προστατεύεται, έχει πάει ως προστατευόμενο στην UNESCO. Αντιλαμβάνεστε το μέγεθος και τις ιστορικές. Από τις ρίζες, από παλιά. Ναι, κρατάει ως γλωσσικό ιδίωμα από την αρχαιότητα, είναι αρχαιολογικό. Το δωράκι θα ήθελα στον κύριο Πρόεδρο, να σας, ευκαιρία, να σας ευχηθούμε καταρχήν υγεία, χρόνια πολλά, να περάσετε καλά. Και μεταφέρεται από πλευράς της Πανακαλικής Ομοσπονδίας και όλου του Διοικητικού Συμβουλίου τις ευχές μας σε όλο το κοινοβούλιο. Υγεία, την αντιπροσωπεία. Θα το κάνω. Και μεταφέρεται, σας παρακαλώ. Είναι ένα δώρο που είναι το αρκαδικό μας σήμα. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Έτσι. Θα το δείξουμε εδώ. Ευχαριστώ. Ναι. Καλή χρονιά και συγχαρητήρια. Να είστε καλά. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δεχτήκατε. Για να σας πούμε τα καλά. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ κύριε Μπέλο. Να είστε καλά. Α, θα δώσουμε και εμείς. Α, ευχαριστούμε πολύ. Θα δώσουμε σε όλους. Ελάτε. Είναι από τα παιδικά χωριά ΣΟΣ. Έχουν φτιάξει τα παιδιά μια αρχαιολογική σκούρα. Παίρνουν από αυτές τις μονάδες. Θα πείτε κι άλλα. Κάτσε να τα λύουμε. Τι θέλω. Τι θέλεις. Τι θα θέλατε άλλο να ακούσετε από Τσακωνιά. Τι θέλετε άλλο Τσακωνιά. Φυσικά, χρόνου πάση. Να είστε πάντα καλά. Μάλιστα. Και του χρόνου. Να είστε καλά. Γιατί θες να είστε καλά. Να είστε καλά. Εκείου αφαιτίαδη, αγουνέκαδη, τα τσέαδη. Να είστε καλά όλοι εσείς, η οικογένειά σας. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Να είστε καλά για τον χρόνο. Καινούργιες λέξεις, στα τσακώνικα δεν υπάρχουν. Πρέπει φωτογραφία δεν υπάρχει. Και φτιάχνουν. Μάλιστα. Γιατί αυτές δεν υπήρχαν παλιά, οπότε τις φτιάχνουν.
μας δεχτήκατε σήμερα εδώ στη Βουλή. Καλώς ήρθατε. Είμαστε καλώς ιδιαίτερα συγκινημένοι γιατί ήσασταν πάντοτε στο πλευρό μας, στην αίθουσα της Αγωνισίων. Μας τιμούσατε πάντοτε. Και επίσης ο κυριότερος λόγος είναι ότι φέτος το Ζαγόρι μας εντάχθηκε στον κατάλογο των πολιτιστικών τοπίων της UNESCO. Με το σπαθί του. Με το σπαθί μας βέβαια, όλο το Ζαγόρι, όλα τα χωριά του Ζαγορίου. Και επίσης αυτό θα δώσει έτσι μεγάλη έγκλη στο χωριό, στα χωριά μας, γιατί έχουμε ένα παράμιλο φυσικό τοπίο, το οποίο πρέπει να διατηρηθεί. Και από τώρα μέχρι τους αιώνες, φαντάζομαι. Τα προσόντα που έχει το Ζαγόρι και που το οδήγησαν στον κατάλογο της UNESCO, ο οποίος είναι περιζήτητος, συνοστίζονται πολλές περιοχές του κόσμου για να βγουν σε αυτόν τον κατάλογο, γιατί είναι διαβατήριο αυτό και για τουρισμό και για επιχορηγήσεις και για ανάπτυξη. Αυτά τα προσόντα όμως, τα φυσικά και τα αρχιτεκτονικά προσόντα και τα πολιτιστικά του Ζαγορίου που οδήγησαν το Ζαγόρι σε αυτόν τον κατάλογο, πρέπει τώρα να τα διαφυλάξουν. Γιατί αν αυτά τα προσόντα υπονομευθούν και αρχίσουν να διασαλεύονται, τότε αυτό μπορεί και να μη συνεχίζεται. Δηλαδή είμαστε υπό διαρκή παρατήρηση, αλλά επειδή το Ζαγόρι είναι στα χέρια των Ζαγορισίων, δεν υπάρχει περίπτωση αυτό να ξεφύγει. Το ελπίζουμε, το αγαπάμε, και, τον αγαπάμε τον τόπο μας. Και η έδρα αυτού του φορέα, ο οποίος θα εποπτεύει την τήρηση αυτών των όρων, θα είναι στην Πασχάλιο Σχολή, στο Καστέσοβο. Εκεί, οπότε θα σωθεί και το ακίνητο αυτό, είναι και η Χάρτα του Ρίγα. Από εκεί θα είναι όλος ο έλεγχος. Τη στήριξη των όρων του καταλόγου της UNESCO. Εμείς ξέρουμε, κύριε Πρόεδρε, ότι εσείς ξεκινήσατε αυτή την ιδέα από υπουργεία σας στο Υπουργείο Πολιτισμού. Παρουσία της Ενώσεως Ζαγορισίων. Έτσι ακριβώς. Εφαεγούρι. Μαζί παρουσία, με το να είναι στο κύριο Χρόνη. Παρουσία της Ενώσεως Ζαγορισίων. Τέλη του 2014. Τέλη του 2014. Και υλοποιήθηκε τώρα μετά από πολλά έτσι, προσκόμματα που είχαμε. Αναστολές. Δεν πειράζει, τέλειωσε. Τέλειωσε όλα καλά. Όλα καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα, κύριε Πρόεδρε. Και σας προσφέρουμε ένα μικρό ενθύμιο. Αυτός είναι ο Άγιος Γεώργιος. Είναι ο Άγιος Γεώργιος εξ Ιωαννίνων. Φιλοτεχνήθηκε στην Ιερά Μονή Αγίας Παρασκευής στο Μοναδέτρι. Από εκεί γίνεται, έχει μια σχολή αγιογραφίας. Ξέρω, ναι, ναι. Και φιλοτεχνήθηκε από μαθητές της Σχολής Καλλοτεχνών. Μπράβο. Ευχαριστώ και του χρόνου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε. Να είστε καλά. Θα δώσουμε και εμείς τα. Και σας περιμένουμε στο Ζαγόρι φυσικά το καλοκαίρι να μας επισκεφτείτε και να σας φιλοξενήσουμε. Και το καλοκαίρι και τις γιορτές. Και τις γιορτές και να κάνουμε και μια εκδήλωση για την UNESCO όλοι μαζί. Βεβαίως. Έχουμε και το χορό μας τώρα το μάτι. Τι δίνουμε εδώ. Τα μου είναι από εκεί. Αυτά δίνουμε. Α, ο Σάββας. Φιλική προσφορά από την Προύσια, τραγουδιστική κληρονομιά της πατρίδας μας. Αυτό το πρώτο... Είναι πολυφωνικά της Βορείου Ηπείρου. Ναι. Αυτά είναι τραγούδια του Πάσχα και της Άνοιξης. Θα τα βάζετε εδώ και θα τελειώνουν μπαίνοντας στα Γιάννενα. Θα πάτε τραγουδώντας. Βέβαια να σημειωθεί ότι η Ένωση Ζαγορισίων, κυρία Πρόεδρος, ναι, είναι πρώτος σύλλογος ο οποίος με έβγαλε στον πατέρα για να τραγουδήσω, σε εκδήλωση στο Απέργη. Στο ξενοδοχείο, στην Κηφισιά. Στην Κηφισιά, πάνω που μένετε εσείς. Στο ξενοδοχείο Απέργη. Ναι, στο ξενοδοχείο Απέργη. Σε κάποια εκδήλωση. Σε εκδήλωση στην Κοπή Πίτας. Το έτος 1969. Μάλιστα. Πολύ πρόσφατα. Μάλιστα.
τραγουδήσατε και όλα. Μπράβο. Τι έχουμε εδώ? Έχουμε κατά το έθιμο, κύριε Πρόεδρε, ένα δώρο. Όπως πολύ καλά γνωρίζετε, η Πανεπιστημιακή Ομοσπονδία Ελλάδος, η κορυφαία αποδημητική οργάνωση των πιλωτών, είναι παράλληλα και ο μέγας θεματοφύλακας των υφών, των παραδόσεων και των εφήμων του τόπου μας. Δεν θα μπορούσε λοιπόν να λείψει και από αυτή τη στιγμή, από αυτή την όμορφη εκδήλωση, η ανταλλαγή που συγκρίνεται αυτή την περίοδο των δώρων. Ένα δώρο από το Διοικητικό Συμβούλιο για όλους τους απόδημους υπηρώτες, για εσάς. Ευχαριστώ. Με τις ευχές για καλή χρονιά, με υγεία και προκοπή, ειρηνικό το 2024 και παραγωγικό προς το συμφέρον όλων των Ελλήνων, αλλά και ιδιαίτερα των πατριωτών μας, των υπηρετών. Πάσε καλά, Πρόεδρε. Ευχαριστώ. Και συγχαρητήρια που κρατάτε την παράδοση με νύχια και με δόντια. Προσπαθούμε. Και θα πρέπει αυτό να γίνεται ακόμη πιο έντονα. Και να μην χρειάζονται νύχια και δόντια, να είναι πιο άνετα. Πρέπει να πω δημόσια, κύριε Πρόεδρε, ότι η αγάπη σας για την ιδιαίτερη παρέα για την Ήπειρο έχει εκδηλωθεί έμπρακτα και η Πανεπιστημιακή αυτό σας το αναγνωρίζει και σας ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Ευελπιστούμε ότι και στο μέλλον θα υπάρχει αυτή η συνεργασία που υπήρχε για το καλό όλων των πιλωτών και όλων των Ελλήνων. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, βεβαίως. Να δώσω κι εγώ στα παιδιά κάτι ενθύμιο τη σημερινή παρουσία που μας δώσουν τόση χαρά και περηφάνεια. Αυτό ήταν αμυστικό για σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια. Κύριε Πρόεδρε, για το μας. Α, είναι για το νέο χρόνο. Ευκαιρολόγιο. Αυτό είναι από τους υπηρώτες. Είναι ο πρόεδρος της Πρωτεύων Ηλίου. Από την Ένωση Πρωτεύων Ηλίου. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στην τιμή μας βρισκόμαστε εδώ. Και συγχαρητήρια για το χορό σας. Να είστε μπράβο. Καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σήμερα εν όψη των γιορτών των Χριστουγέννων και του Νέου Έτους, εδώ στη Βουλή γιορτάσαμε μαζί με το Σύλλογο Προσωπικού των Υπαλλήλων της Βουλής, γιορτάσαμε μαζί με τα παιδιά του νηπιαγωγείου της Βουλής, αλλά και εθνικοτοπικούς συλλόγους, οι οποίοι μας ευχήθηκαν τα χρόνια πολλά και μας είπαν τα κάλαντα από την Ικαρία, από την Πελοπόννησο, από την Ήπειρο. Και έτσι η Βουλή κλείνει για λίγες μέρες, με ακούσματα θρησκευτικά, με ακούσματα προσωπικά, με ακούσματα τα οποία έχουν σχέση με την παράδοση και με τις ρίζες μας και με τον πολιτισμό μας. Ως Πρόεδρος της Βουλής των Ελλήνων, ήθελα με αφορμή αυτή τη μέρα να ευχηθώ σε όλες και όλους καλή χρονιά, χρόνια πολλά, με υγεία και προκοπή. Η Βουλή των Ελλήνων θα συνεχίσει να υπηρετεί το δημοκρατικό πολίτευμα και θα συνεχίσει να επιτελεί και το κοινωνικό και το εθνικό και το πλούσιο πολιτιστικό της έργο. Η σημερινή μέρα ήταν μια μέρα χαράς, μια μέρα πολιτιστικής ανάτασης και μια μέρα η οποία μας προετοίμασε για την μεγαλύτερη γιορτή μας, για τη γένεση του Θεανθρώπου και ελπίζω και εύχομαι και πιστεύω τελικά ότι το 2024 θα πάει καλύτερα για όλες και όλους, για τον ελληνικό λαό, για τις Ελληνίδες και τους Έλληνες, αλλά και για τη Βουλή των Ελλήνων, η οποία, επαναλαμβάνω, θα συνεχίσει να είναι όχι μόνο έπαλξη δημοκρατίας, αλλά και προπύργιο κοινωνικής προκοπής και πρόοδου. Χρόνια πολλά σε όλες και όλους.